Μένει το είδωλο λοιπόν της αμαρτίας μέσα μας και αυτό λειτουργεί, όπως λέγει ο Κύριος, σαν το είδωλο της ερημόσεως που στέκεται σε τόπο Άγιο, για το οποίο μιλάει ο ίδιος ο Κύριος, ότι θα έρθει, λέει, ο Αντίχριστος και θα θελήσει να προσκυνηθεί ως Θεός και θα στήσει το θρόνο του στον Άγιο τόπο. Μέσα εκεί που θα έπρεπε να λατρεύεται ο Θεός, θα ζητήσει να λατρευτεί ο Αντίχριστος. Και τότε, στα έσχατα χρόνια που θα έρθει ο Αντίχριστος, ξέρετε τι θα συμβεί. Θα καταργηθούν όλες οι άλλες θρησκείες και όλα τα άλλα είδωλα. Και θα απαιτήσει ο Αντίχριστος να προσκυνηθεί ως Θεός. Σήμερα, δυστυχώς, είμαστε σε αυτή την εποχή. Στα προεόρτια ή στην προοδοποίηση του ερχομού του Αντιχρίστου. Δηλαδή, ανοίγει ο δρόμος, ανοίγουμε εμείς τον δρόμο δυστυχώς, με τις αμαρτίες μας, για τον Αντίχριστο. Να διαβάσουμε κάτι από τον Άγιο Παΐσιο για να ξεκουραστούμε. Ρώτησαν κάποτε τον γέροντα, τον Άγιο, γιατί γέροντα οι διάφορες παραθρησκείες στην Ελλάδα, που ουσιαστικά είναι ειδωλολατρίες, επιδιώκουν να παρουσιάζονται ως σωματεία κλπ. Και δεν λένε ότι είναι θρησκείες. Πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι οι θρησκείες όλες ουσιαστικά είναι δαιμόνια. Τα είδωλα των εθνών δαιμόνια. Η μόνη αληθινή πίστη, και όχι θρησκεία αλλά αποκάλυψη, είναι η Ορθοδοξία. Όλα τα άλλα είναι είτε αιρέσεις χριστιανικές, παπισμός, προτεσταντισμός κλπ, είτε ειδωλολατρικές θρησκείες καθαρές, όπως είναι ο Βουδισμός, Ινδουισμός κλπ. Γιατί λοιπόν, λέει γέροντα, αυτές οι διάφορες παραθρησκείες, ειδωλολατρίες ουσιαστικά εμφανίζονται ως σωματεία, και λέει ο Άγιος, το κάνουν παραπλανητικά. Ενώ ο Άγιος Κωνσταντίνος κατήργησε την ειδωλολατρία και καθιέρωσε ως επίσημη θρησκεία όλης της αυτοκρατορίας του χριστιανισμό, σήμερα πάνε να φέρουν πάλι την ειδωλολατρία. Επιτρέπουν να φτιάχνουν τζαμιά, να έχουν οι γκουρούδες τα δικά τους μοναστήρια, να κάνουν ελεύθερα διαλέξεις, να γίνονται διάφορα κέντρα προσελητισμού, οι μασόνοι να δρουν ελεύθερα, οι Ιεχωβάδες το ίδιο. Όλα αυτά δεν είναι τυχαία, αλλά είναι σκόπιμα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι του σκότους οι οποίοι τα επιτρέπουν όλα αυτά, γιατί έχει ξαναγυρίσει το θηρίο. Βάλετε η Ορθοδοξία με ένα σωρό θεωρίες, αλλά δεν θα σταθούν αυτά, θα σωριαστούν, λέει ο Άγιος. Οι ταλέποροι άνθρωποι παρασύρονται γιατί έχουν απομακρυνθεί από το Θεό και έχουν φτάσει σε σκότιση. Οι πιο πολλοί άνθρωποι σήμερα, ορθόδοξοι στο όνομα, αλλά στην πράξη ειδωλολάτρες, είναι σκοτισμένοι. Μου είπανε 2 νέοι ότι πήγαν στη Χεβρόν. Η Χεβρόν είναι νότια από τα Ιεροσόλυμα, εκεί υπάρχουν οι τάφοι των πατριαρχών, του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ και των γυναικών τους. Και τώρα τους έχουν οι Εβραίοι, τους τάφους αυτούς. Πήγανε λοιπόν εκεί για προσκύνημα και τους έβαλαν το σκουφάκι το εβραϊκό για να προσκυνήσουν τους τάφους του Αβραάμ. Τι να το κάνεις το προσκύνημα, αφού έβαλες αυτό που χρησιμοποιούν οι Εβραίοι στη λατρεία τους. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αυτοί, άμα τους βάλεις να κάνουν μια μετάνοια στον Χριστό, θα την κάνουνε? Ποτέ. Τι να πεις, μεγάλη σύγχυση. Στο Παρίσι, έξω από μια ρωμαιοκαθολική εκκλησία, έγραφε: διδάσκεται η εξάσκηση της ευχής με τη μέθοδο της γιόγκα. Ακούτε, να κάνεις νοερά προσευχή με γιόγκα. Δυστυχώς αυτά τώρα ξεφυτρώνουν και σε ορθόδοξες εκκλησίες, όχι μόνο στους παπικούς. Μου λέγανε κάτι τέτοιο σχετικό σε μια εκκλησία στην Αμερική, ορθόδοξη. Να κάνουμε, λέει, διαλογισμό με την νοερά προσευχή. Ακούτε, ανακάτεμα. Αυτός είναι ο σύγχρονος συγκριτισμός. Το σύγχρονο ανακάτεμα, το κρίνει, γράφεται με ήττα, συγκριτισμός. Είναι ο οικουμενισμός, όπως και η όλη, ας πούμε, προσπάθεια για την πανθρησκεία είναι αυτό που λέγεται συγκριτισμός. Είναι το φαινόμενο του ανακατέματος των διαφόρων θρησκειών.
Αρχίζουν ύστερα, λέει ο Άγιος, τα ψυχολογικά προβλήματα και παλαβώνουν οι άνθρωποι. Γιατί δεν μπορείς να συμβιβάσεις τον Χριστό με τον διάβολο. Δεν ξέρουν τι ζητούν μετά. Μερικοί Ρωμαιοκαθολικοί, Προτεστάντες κλπ. Μαθαίνουν ότι άμα βαπτιστεί κανείς στην Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλάζει, αναγεννιέται και νομίζουν πως αν βαπτιστούν θα τους φύγουν τα ψυχολογικά τους προβλήματα. Είπα για κάποιο Προτεστάντη που ήθελε να γίνει Ορθόδοξος, κοιτάξτε, μην τον βαπτίζετε αυτόν. Αυτός δεν είναι για βάπτισμα. Όχι, μου λένε, άμα βαπτιστεί θα βοηθηθεί. Μα δεν είναι για βάπτισμα, δεν καταλαβαίνετε. Δεν άκουσαν, τον πήραν, τον πήγαν στη θάλασσα, τον βάπτισαν. Έρχεται μετά από 2-3 μέρες και μου λέει, εγώ βαπτίστηκα, αλλά το βάπτισμα δεν μου έλυσε τα ψυχολογικά προβλήματα. Καλά, για να σου φύγουν τα ψυχολογικά προβλήματα βαπτίστηκες, του λέω. Κοίταξε, αν αισθανόσουν την ανάγκη του βαπτίσματος, αν καταλάβαινες την αξία του και πήγαινες για αυτό το μεγαλείο, τότε θα σου έφευγαν και εκείνα. Αλλά όταν πήγες να βαπτιστείς για να σου φύγουν τα ψυχολογικά προβλήματα, πώς να σου φύγουν? Θα φύγουν με μαγικό τρόπο? Δυστυχώς αυτό συμβαίνει με πολλούς χριστιανούς. Γι' αυτό σας διάβασα το περιστατικό.